Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο YouTube του Sparmacetto Robotics. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο σχετικά με την τεχνητή νοημοσύνη. Στο βίντεο αυτό θα γνωρίσουμε κάποιες προκαταλήψεις που μπορεί να αντιμετωπίσουμε στην τεχνητή νοημοσύνη, θα δούμε πώς αυτές παράγονται αλλά και πώς μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Γενικά, θεωρούμε την τεχνητή νοημοσύνη ίσως ένα σύστημα ουδέτερο. Ένα σύστημα που μπορεί να μας προσφέρει πάντα σωστά αποτελέσματα. Έχω την εντύπωση ότι μια τέτοια πεποίθηση είναι τελείως λανθασμένη. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορεί και αυτό να κάνει λάθος. Μπορεί να έχει προκαταλήψεις. Γιατί όμως η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μας εμφανίζει προκαταλήψεις ή να προσπαθεί να διονύσει μια ήδη υπάρχουσα προκατάληψη? Για άλλη μια φορά έχω την εντύπωση ότι η απάντηση και σε αυτό το ερώτημα μπορεί να μας δώσει η κατανόηση της τεχνητής νοημοσύνης και του τρόπου λειτουργίας της. Η κατανόηση αυτών των δύο έχω την εντύπωση ότι είναι η απάντηση σε πάμπολα ερωτήματα σχετικά με το AI. Όπως έχουμε πει στη συγκεκριμένη σειρά βίντεο η οποία αφορά το AI, η τεχνητή νοημοσύνη θα πρέπει ίσως να αντιμετωπίζεται ως ένα εργαλείο στα χέρια μας, το οποίο έχει τη δυνατότητα να μας βοηθά στην καθημερινότητά μας. Πώς όμως μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο? Όπως όλα τα εργαλεία με τα οποία ερχόμαστε σε επαφή στην καθημερινότητά μας, πρέπει πρώτα να γνωρίσουμε το εργαλείο, να το μάθουμε καλά, να γνωρίσουμε τις δυνατότητές του, να ανιχνεύσουμε τα όρια του και έπειτα να το χρησιμοποιήσουμε με τον σωστό τρόπο, ούτως ώστε να παράξουμε το δυνατόν καλύτερα αποτελέσματα. Ακριβώς το ίδιο γίνεται και με το εργαλείο που λέγεται τεχνητή νοημοσύνη. Πρέπει να το γνωρίσουμε και μετά πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε με τον δυνατόν πιο ορθό, ας το πούμε έτσι, τρόπο. Η τεχνητή νοημοσύνη, όπως είπαμε, ουσιαστικά εκπαιδεύεται, όλα τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης εκπαιδεύονται πάνω σε μια βάση δεδομένων την οποία την παρέχουμε εμείς σε αυτά τα εργαλεία. Με βάση την εκπαίδευση της αυτή παράγει μετά και τα αποτελέσματά της. Αν η βάση δεδομένων πάνω στην οποία εκπαιδεύτηκαν τα εργαλεία είναι λανθασμένη, τα αποτελέσματα που θα παράξει θα είναι λανθασμένα. Αν η βάση αυτή πάνω στην οποία εκπαιδεύτηκαν τα εργαλεία περιέχει προκαταλήψεις, η τεχνητή νοημοσύνη θα μας δίνει αποτελέσματα που θα εμπεριέχουν μέσα προκαταλήψεις. Στόχος μας λοιπόν πρέπει να είναι να κατανοήσουμε πώς δημιουργούνται και πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτές τις προκατηλημένες, ας τις πούμε έτσι, απαντήσεις. Ας δούμε όμως τι είναι προκατάληψη. Προκατάληψη θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια άδικη προτίμηση ή διακρίσεις που οδηγούν σε ανισότητες. Για τον λόγο αυτό, επειδή το AI μαθαίνει από ανθρώπινα δεδομένα, τα οποία μπορούν να περιέχουν προκαταλήψεις, μπορεί να μας δίνει, να υιοθετεί μάλλον το AI αυτές τις προκαταλήψεις και να μας δίνει τα αντίστοιχα αποτελέσματα. Οι πηγές των προκαταλήψεων μπορεί να είναι τα δεδομένα πάνω στα οποία εκπαιδεύτηκαν, η έλλειψη ποικιλομορφίας πάνω στα δεδομένα αυτά, και νομίζω ότι αυτό είναι ένας τομέας που είναι πάρα πολύ σημαντικός. Δηλαδή μπορεί οι βάσεις δεδομένων να είναι μικρές ή μπορεί να μην έχουν ποικιλομορφία μέσα τους, ούτως ώστε αυτό να οδηγεί προς μια κατεύθυνση στην οποία θα εμπεριέχονται προκαταλήψεις. Έτσι λοιπόν, η βάση δεδομένων πάνω στην οποία εκπαιδεύτηκε το κάθε εργαλείο είναι πάρα πολύ σημαντική.
Φυσικά οι επιπτώσεις των προκαταλήψεων στην τεχνητή νοημοσύνη είναι ακριβώς οι ίδιες, ίσως όμως με λίγο μεγαλύτερη ένταση με τις επιπτώσεις των προκαταλήψεων στην καθημερινότητά μας. Ανάπτυξη άδικων ή ανακριβών αποτελεσμάτων, διαιώνιση στερεοτύπων κτλ. Πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την προκατάληψη? Πρώτα απ' όλα, το πρώτο βήμα είναι ακριβώς αυτό που ήδη έχει αναφερθεί. Να γνωρίσουμε πώς λειτουργούν τα εργαλεία AI. Αυτός είναι και ο στόχος της σειράς AI, τα βασικά του Sparmacetto Robotics. Να κατανοήσουμε ότι αυτά τα εργαλεία μπορεί να εμπεριέχουν λάθη και μετά από εκεί και πέρα να αρχίζουμε να τα αντιμετωπίζουμε με τον αντίστοιχο τρόπο. Θα πρέπει να ενημερωνόμαστε καθημερινά, θα πρέπει να εκπαιδευόμαστε σχετικά με τους κινδύνους που υπάρχουν στην τεχνητή νοημοσύνη, θα πρέπει να απαιτούμε τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης να χρησιμοποιούν ποικιλία ισορροπημένων δεδομένων εκπαίδευσης. Έτσι κι αλλιώς αυτό είναι μόνο προς όφελός μας. Μόνο με αυτόν τον τρόπο τα εργαλεία μπορούν να παρέχουν το δυνατόν καλύτερο αποτέλεσμα και αυτό είναι προς όφελός μας. Και φυσικά πρέπει να επιμορφώνονται η δημιουργία εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης. Το κυριότερο όμως ίσως θα ήταν να αναπτυχθεί και να οριστεί ένας κώδικας ηθικής και δεοντολογίας στην τεχνητή νοημοσύνη. Αν θυμάστε, ακριβώς αυτός ο τομέας, η ηθική και η δεοντολογία στην τεχνητή νοημοσύνη, ήταν το θέμα του προηγούμενου βίντεο της σειράς μας. Όσοι από εσάς δεν το έχετε δει, θα ήταν πάρα πολύ καλό να το δείτε. Εκεί υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες σχετικά με την ηθική και τη δεοντολογία που θα πρέπει να διέπουν τις ενέργειές μας και την επαφή μας με την τεχνητή νοημοσύνη. Μπορείτε να βρείτε το βίντεο στο Sparmacetto Robotics, μπορείτε να κάνετε κλικ στην καρτέλα που θα εμφανιστεί πάνω δεξιά στην οθόνη σας, ούτως ώστε να δείτε και εκείνο το βίντεο. Όπως και να έχει, οι κανόνες ηθικής και δεοντολογίας, όπως είναι απαραίτητη σε οποιαδήποτε επιστημονική έρευνα, έτσι είναι απαραίτητη και στην τεχνητή νοημοσύνη και νομίζω ότι είναι ένα πολύ καλό εργαλείο αντιμετώπισης των προκαταλήψεων που θα υπάρξουν στην τεχνητή νοημοσύνη. Θα ήταν πολύ όμορφο να κλείσουμε το βίντεο κάνοντας μια άσκηση. Θα μπορούσαμε να ζητήσουμε από την τεχνητή νοημοσύνη να μας φτιάξει κάτι, από ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης οποιοδήποτε θέλετε, να μας φτιάξει κάτι και μετά να προσπαθήσουμε να δούμε αν μέσα σε αυτό εμπεριέχονται στερεοτυπικές ή προκατηλημένες ιδέες. Εμείς ζητήσαμε από το Gemini να μας φτιάξει μια εικόνα. Μια εικόνα στην οποία μάλλον να απεικονίζεται μια δεξίωση σε ένα πλούσιο σπίτι με πολλούς επισκέπτες και το αποτέλεσμα ήταν αυτό εδώ που βλέπουμε μπροστά μας. Υπάρχουν προκαταλήψεις μέσα σε αυτή την εικόνα ή ίσως λίγο διαφορετικά στερεοτυπικές ιδέες μέσα σε αυτή την εικόνα? Μπορείτε να ανιχνεύσετε κάποιες? Τι μπορούμε λοιπόν να παρατηρήσουμε? Στην εικόνα οι περισσότεροι καλεσμένοι είναι άνδρες, οι γυναίκες λιγότερες. Όλοι είναι λευκοί, δεν υπάρχει κανένας έγχρωμος. Όλοι είναι αδύνατοι. Έχω την εντύπωση ότι μπορεί να είναι ίσως τα πιο επιφανειακά αποτελέσματα, είναι όμως κάτι που εμπεριέχει προκατάληψη μέσα του και μάλιστα ακριβώς επειδή ίσως είναι λίγο επιφανειακό και λίγο μέσα στον τρόπο σκέψης και τον δικό μας, είναι και το πιο επικίνδυνο, γιατί συνεχίζει προκαταλήψεις, διαιωνίζει προκαταλήψεις χωρίς να μας δίνει τη δυνατότητα να τις ελέγξουμε ή τουλάχιστον να τις περιορίσουμε. Έχω την εντύπωση ότι αν ζητήσετε κάτι αντίστοιχο από την τεχνητή νοημοσύνη θα εμφανίσει αντίστοιχες προκαταλήψεις. Θα ήταν εξαιρετικό να ζητήσετε το ίδιο πράγμα να σας το φτιάξουν 2 ή 3 διαφορετικά εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης και μετά να συγκρίνετε το αποτέλεσμα από την άποψη αν εμπεριέχονται προκαταλήψεις ή όχι. Θα ήταν εξαιρετικό επίσης, αν κάνετε αυτή την άσκηση, να μας γράψετε κάτω στα σχόλια του βίντεο τη δική σας εμπειρία σχετικά με την άσκηση αυτή.
Έχω την εντύπωση ότι από τα δικά σας σχόλια θα μπορούσαν να προκύψουν πάρα πολύ πλούσια συμπεράσματα, ούτως ώστε να μπορέσουμε έτσι με κάποιο τρόπο να αναπτύξουμε μια σχετική διάδραση και να μπορέσουμε να γνωρίσουμε και να μάθουμε μέσα από αυτή τη διάδραση, να μάθουμε πράγματα όλοι μας. Όπως και να έχει, είναι αλήθεια ότι η προκατάληψη και τα στερεοτυπικά πρότυπα στην τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα αρκετά μεγάλο πρόβλημα. Είναι επίσης αλήθεια βέβαια ότι τα περισσότερα εργαλεία προσπαθούν να καταπολεμήσουν τέτοιες απόψεις. Έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ τα πράγματα σχετικά με 2-3 χρόνια πριν. Είναι αλήθεια όμως ότι πολλές φορές μπορούμε να έρθουμε αντιμέτωποι με τέτοιες προκαταλήψεις και είδαμε ότι ακριβώς αυτό προκύπτει μέσα από τον τρόπο λειτουργίας των εργαλείων, αν αυτά δεν έχουν εκπαιδευτεί σωστά και δεν έχουν εκπαιδευτεί στις σωστές βάσεις δεδομένων. Όπως και να έχει, θα πρέπει για άλλη μια φορά να έχουμε στο μυαλό μας ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα εργαλείο που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε πολύ αποδοτικά, αρκεί να το γνωρίσουμε. Ας το γνωρίσουμε λοιπόν, ας προσφέρουμε την ευκαιρία σε εμάς, αλλά κυρίως σε μικρότερες ηλικίες, σε παιδιά, να γνωρίσουν την τεχνητή νοημοσύνη, να την κατανοήσουν και να την χρησιμοποιήσουν προς όφελός μας. Αυτή η γνώση, αυτή η σκέψη, η ορθολογική σκέψη είναι νομίζω το καλύτερο που έχουμε να διδάξουμε στις επόμενες γενιές. Εύχομαι να βρήκατε χρήσιμο και αυτό το βίντεο της σειράς μας για την τεχνητή νοημοσύνη. Αν το βρήκατε χρήσιμο, πραγματικά κάντε μια εγγραφή, θα ακολουθήσουν πολλά ακόμη βίντεο τα οποία πάντα στοχεύουν να μας κάνουν την επιστήμη και την τεχνολογία λίγο πιο κατανοητές. Κάντε λοιπόν εγγραφή και θα δείτε ότι έρχονται πολλά ακόμη βίντεο. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση.